Μία συμβουλή, τις σταφίδες να τις αφήσετε μέσα στο σιροπάκι και όχι επάνω από τα μήλα, γιατί καίονται πολύ εύκολα και έτσι πικρίζουν. Οπότε εδώ τώρα θα προσθέσουμε και λίγη μαύρη ζάχαρη επάνω από καθένα για να κοκκινήσει ωραία. Αυτά είναι. Αυτό πάει στο φούρνο 15-20 λεπτάκια και θα σας δώσει μισό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Φαίνονται απίθανα. Έχω ήδη ετοιμάσει λίγο παγωτό βανίλια. Εδώ θα προσθέσουμε τα μήλα μας. Όπως βλέπετε δεν είναι ψημένα ώσπου να ξεραφθούν. Εδώ έχουμε τις σταφίδες μας. Είμαστε έτοιμοι. Φαίνονται ωραία, μυρίζουν απίθανα, εύχομαι να είναι και στη γεύση αυτό που περιμένετε. Σας εύχομαι να περάσετε φανταστικά τις γιορτές και ό,τι υποθείτε για το 2013. Μαγειρεύουμε με συνταγή την ποιότητα και τη φρεσκάδα των υπεραγορών ΑΜΕΓΑ. Και φτηνά και ΑΜΕΓΑ. Λατρεία! Δεν κακό, μ' αρέσει.